Τι καρτούλες πετύχαμε? Πες μας, λοιπόν, θα κάνουμε μια εισήγηση τώρα, πριν ξεκινήσουμε το actual vidcast μας. Να πούμε ότι είμαστε εδώ με την Ιωάννα, η οποία είναι γνωστή στο Πανελλήνιο ως κομράστρο. Επαγγελματίας χαρτορίχτρα. Χαρτορίχτρα, λol. Λοιπόν, για πες μας λίγο, τι κάρτες έχουμε διαλέξει? Λοιπόν, ξεκινάω από τη δικιά σου, που είναι η Αυτοκράτηρα. Και έλεγα όταν το τράβηξες, λέω πω έχει Αφροδίτη στο ζυγό. Τέλος πάντων, η Αυτοκράτηρα. Τώρα φανταστείτε είναι μια έγκυος, φαμπιούλος γυναίκα, που ό,τι και να γίνει ξέρει ότι θα περάσει. Έχει να κάνει πάρα πολύ στο συμβολισμό σταρό, έχει να κάνει και με την οικονομική ευμάρεια, ίσως και με τα ερωτικά, γενικά με μια πληρότητα και αυθονία. Και μάλιστα τα τριαντάφυλλα που έχει στο μανδύα της είναι σύμβολα της Αφροδίτης, γιατί είναι μια κάρτα που αναφέρεται πάρα πολύ στην Αφροδίτη αστρολογικά. Δηλαδή αυτό έχει που λέμε στα αγγλικά correspondence. Δηλαδή είναι και πολύ καλό, εφόσον κάνουμε τέχνη εδώ πέρα, είναι πολύ καλή ένδειξη η Αυτοκράτηρα. Και εντάξει, τώρα εμένα μου έτυχε μια κάρτα η οποία οριακά θέλει μήνυση, εντάξει, αστιεύομαι. Γιατί εντάξει, τώρα μου έχει τύχει 7 πεντάκτηνο που είναι η ζωή με έκανε χάσλα, που λέγει ο συγχωρεμένος ο Μάτκλιπ. Θα τρελαθώ. Για πες. Λοιπόν, επειδή καμιά κάρτα ταρό δεν είναι ούτε καλή ούτε κακιά, είναι κάπου στη μέση. Ας πούμε, ακόμα και τον πύργο που τον κράζει πάρα πολλοί κόσμος και στην pop κουλτούρα δεν είναι έτσι. Έχει να κάνει, για μένα είναι πεντάκτηνα, άρα μιλάμε για γείωση, άρα μιλάμε για υλικά, άρα μιλάμε για υλική εργασία με τα χέρια. Τώρα, το 7 πεντάκτηνο μπορεί να είναι δύο πράγματα. Ή να είναι το burnout, που εύχομαι να μην έχω φτάσει σε αυτό το σημείο. Όχι. Ή είναι ότι, ωραία το πασκούκλα μου λίγο ακόμα. Και το λίγο ακόμα είναι σαν το ποψουγκαράκι, κάτι λεπτά αργότερα, και ο ποψουγκαράκης έλεγε πού ξέρα τύπο, πού ξέρα τύπο. 10 minutes later. Ναι. Αυτό, οκ. Μάλιστα, ξεκινάμε δυναμικά λοιπόν με τις καρτούλες. Πάμε να γνωριστούμε. Ναι. Λοιπόν, εγώ είμαι η Σόνια, hostess with the mostess, σε αυτή τη φάση που κάνουμε εδώ πέρα. Και σήμερα έχω καλεσμένη μου την Ιωάννα Μαλούνη. Είπαμε επαγγελματία αστρολόγο και ποιήτρια. Ναι, τα κάνω όλα και συμφέρον. Θα ήθελα να μας πεις λίγο την ιστορία. Πού μεγάλωσες, πώς ήρθες στην Αθήνα ή γεννήθηκες στην Αθήνα και πότε ξεκίνησες λίγο να έχεις επαφή πρώτη φορά με την τέχνη. Λοιπόν, εγώ γεννήθηκα στην Αθήνα, πιο συγκεκριμένα η ταυτότητά μου λέει Χολαργός Αττικής. Γεννήθηκα σύμφωνα με τους γονείς μου ένα βράδυ του Νοεμβρίου που έβρεχε 3 ημέρες σερί. Και αυτό θα το κρατήσω, γιατί κάπως συνδέεται με την ποιητική συλλογή. Γιατί έχω βγάλει και μια ποιητική συλλογή, αλλά πριν πάμε σε αυτό, τώρα εντάξει, η Αθήνα είναι, για μένα είναι ας πούμε σαν ένα fuckboy που θέλαμε στο Λύκειο και τώρα δεν το θέλουμε και δεν ξέρουμε τι κάνουμε εδώ και δεν το πετυχαίνουμε, λέμε γιατί είσαι έτσι. Εντελώς μάπα το καρπούζι δηλαδή. Ναι. Οκ. Και για πες πώς ήρθες σε επαφή πρώτη φορά να αρχίσεις να γράφεις, για να μας πεις και λίγο και για την ποιητική συλλογή που έχουμε δει σήμερα. Ναι, ευκαιρία όσο μιλάω εσύ παραγγέλλετε. Λοιπόν, εγώ άρχισα βασικά μου βγήκε όταν ήμασταν τώρα στο δημοτικό. Αν μας παρακολουθεί κανένα Generation Z, δεν ξέρω κατά πώς θα πιάσει το reference, αλλά δεν πειράζει. Τι γίνεται, όσα είστε millennials και ίσως και μεγαλύτερες γενιές, όχι μικρότερες, γνωρίζετε ότι είχαμε λέξεις καρτέλας και γράφω και μαθαίνω στο δημοτικό. Εγώ τις λέξεις καρτέλας τις έκανα κάτι ιστορίες. Πρώτα με γάτες, επειδή τότε είχα γάτα και έκανα οριακά fan fiction με τη γάτα μου, που είχα τότε μια γάτα, τη Δήμητρα. Μετά έκανα με νεράιδες και ήταν πάρα πολύ big deal. Εντάξει, ήταν μια αντιγραφή τώρα Wings Club, Sailor Moon και τα ρέστα μου. Ναι, παιδιά, έτσι έχουμε μεγαλώσει εμείς. Και τέλος πάντων εννοείται ότι έτρωγα bullying για αυτές τις ιστορίες. Άρα είχες ξεκινήσει να κάνεις αφηγήσεις, ας πούμε, με τις λέξεις της καρτέλας. Ναι. Ό,τι σου δινόταν έκανες και ένα story. Ναι, δηλαδή προτάσει κείμενο. Obviously. Εγώ βαριόμουν τόσο πολύ που απλά δεν τις έγραφα και στο τέλος της χρονιάς αναγκάστηκα να τις γράψω όλες μαζί. Τι σου κάρε, Παναγία μου. Ναι. Εσύ βρήκες κάτι δημιουργικό.
Από πού άρχισες να αντλείς έμπνευση για να ξεκινήσεις να γράφεις? Εδώ σου δόθηκε, ας πούμε, μια ευκαιρία που έπρεπε να κάνεις μια αγκαρία και βρήκες έτσι μια πολύ δημιουργική προσέγγιση, αλλά πότε άρχισε αυτό να μπαίνει σε χαρτί για να βγει κάτι άλλο, να βγει, ας πούμε, κάτι βιωματικό, κάτι που σκεφτόσουν ή συναίσθημα? Ναι, λοιπόν, όταν κάποια στιγμή μπήκαμε στο γυμνάσιο και προφανώς η λέξη καρτέλας δεν ήταν πια ένα κόνσεπτ, θυμάμαι ότι είχα κάνει εγώ ένα ολόκληρο sequel με αυτές τις ιστορίες στην Ερά. Ήταν άλλο generation, αυτές τις λέγανε Wonderful, πολύ πρωτότυπο. Και μάλιστα είχα και μια συμμαθήτρια που ελπίζω να μην μας ακούει, η οποία ήθελε οριακά να το κάνει, και ήταν και φίλου μου και καλά, ήθελε να το κάνει capitalize όλο αυτό, να έχουμε μαζί το παραμύθι. Δηλαδή. Πήγε να κάνει management η ναι, φίλη, ναι. το πουθενά. Okay. Γιονταρίνα, αλλά ξέρεις, κατώτερη δόνηση λέοντα. Ναι, και τέλος πάντων, δηλαδή, ήταν ένας τρόπος στην εφηβεία, επειδή ένιωθα χάλια στην εφηβεία και πιο δεν ένιωθε, δηλαδή, να έχω ένα δικό μου χώρο και ουσιαστικά έπαιρνα, ας πούμε, και εμπειρίες, έπαιρνα και άτομα που θαύμαζα, ψιλοαντέγραφα και ταινίες που έβλεπα, για να λέμε την αλήθεια. Οπότε όλο αυτό το έκανα δικό μου. Ήταν ένας τρόπος να προστατεύομαι τώρα που το βλέπω. Γιατί μπορεί στο σχολείο να παίρναγα χάλια, αλλά ξέρω, θα θυμάμαι ότι θα γυρνούσα το μεσημέρι, θα έκανα τα μαθήματά μου και θα έγραφα κάτι. Ήταν διαφυγή δηλαδή. Ναι, εντελώς. Για πες, ποια... Το μέσο άρα με το οποίο εκφράζεις είναι η γραφή. Ξεκάθαρα. Οκ. Και... Μιας και μιλάμε και για γυμνάσιο, τώρα εφηβεία και αυτά, για πες, τι soundtrack θα είχε μία από τις ιστορίες σου? Ή γενικά η γραφή της Ιωάννας, τι ήχο έχει? Λοιπόν, αυτό βασικά για μένα είναι δύο διαφορετικές ερωτήσεις, γιατί ας πούμε, εγώ θυμάμαι ότι όπως πάρα πολλά άτομα, εμείς ήμασταν τώρα η γενιά που έβγαιναν τα step up, κάτι χορευτικές ταινίες. Τι μας θύμισες. Ναι, παιδιά, που ξέρεις, αυτές οι χορευτικές ταινίες. Αυτή η μάστιγα με τις χορευτικές ταινίες, τα Zeros, ναι, δεν ξέρω. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι, ας πούμε, ότι βασικά εγώ είχα προσπαθήσει να γράψω τύπου musical, αλλά σε χαρτί. Με χορευτικά, ναι, και ας πούμε τις φανταζόμουν να κάνουν το step up του Ντάριν, οπότε για κάποιο λόγο μου έχει μείνει αυτό. Και εντάξει, επίσης ο Ντάριν Σουηδός, οι Σουηδοί κάνουν απίστευτη pop. Τώρα για να πω την αλήθεια, ας πούμε, αν έπρεπε να πάμε στην τωρινή γραφή, θα πω κάτι πάρα πολύ ξεπουλημένο, αλλά ναι, ας πούμε, ακούω Taylor Swift, το παραδέχομαι, το ομολογώ. Εντάξει. Δηλαδή, για μένα... Πώς λέγονται οι fans της? Swiftys. Αρέσει Swiftie. Δυστυχώς η ζωή με έκανε. Πάντα αυτό λέω, η ζωή με έκανε. Δηλαδή, έχω στο νου μου πάρα πολύ το Willow της Taylor Swift, μιλώντας για το μεσογειακό δράμα Βαλτικές μέρες. Και τώρα κάνω και λίγο spoiler, ότι επειδή προετοιμάζω και τη δεύτερη συλλογή μου, αυτή ξεκίνησε βασικά να έχει το I'm the Hero της Taylor Swift, αλλά έχει καταλήξει να έχει, ας πούμε, ένα και ολοκένουργιο, όταν το γυρίζουμε. Έχει βγάλει η Μαρίνα Σάτι με το Σάς και ένα κομμάτι, το Έλα Έλα, που είναι έτσι πολύ στο κόνσεπτ Ρωμαίος και Ιουλιέτα, και έχω ένα reference, επίσης κάτι το οποίο... πιστεύω ότι τώρα θα πω από τραγούδια, θα κάθομαι να μιλάω 100 ώρες, αλλά ας πούμε πιστεύω ότι μια έμπνευση μεγάλη, επειδή το μεσογειακό δράμα Βαλτικές μέρες έχει και αμφισβήτηση ελληνικότητας, θα έλεγα είναι το Αμάν Αμάν της Κρίστα Παπίστα. Δυνατό. Αγαπάμε Κρίστα. Ναι, η Κρίστα ήταν, για να προωθούμε έτσι και λίγο κι άλλα καλλιτεχνά, η Κρίστα, παιδιά, πριν έρθει εδώ στο queer, το αμφισβήτηση εθνικής ταυτότητας, αυτό το έκανε, ξέρω, από το 17-18 και δεν το κάναμε από το 18-19, κάπου εκεί. Publicly τουλάχιστον, ναι. Ήταν προχωρημένη. Άρα έχει καθαρά προσωπικό και βιωματικό στοιχείο η γραφή σου, που καταλαβαίνουμε. Υπάρχει και το queer στοιχείο μέσα στη γραφή σου? Ναι, εννοείται. Από τη στιγμή που, ας πούμε, με θεωρώ κομμάτι του queer, όχι ακριβώς η queer κοινότητας αθηναϊκής, του queer, προφανώς υπάρχουν πράγματα, και μάλιστα το μεσογειακό δράμα Βαλτικές μέρες το έγραψα σε μια φάση που είχα γυρίσει από το Εράσμους μου στο Ταλίν της Εστονίας και είχα έρθει Ελλάδα, και επειδή ήταν τότε που είχα ανοίξει από την πρώτη καραντίνα, ήμουν σε φάση τι κάνω εδώ και τι κάνω σε αυτήν την queer κοινότητα, η οποία μεταλλάχθηκε με τον COVID. Να τα λέμε αυτά, όπως ο ιός μεταλλάχθηκε, αχά, καλό.
Λοιπόν, η φίλη μου Ιωάννα μας έχει φέρει σήμερα και την ποιητική της συλλογή. Θες να μας πεις λίγο τον τίτλο, πώς προέκυψε, πότε εμπνεύστηκες για όλο αυτό, τι περιλαμβάνει? Φυσικά, λοιπόν, λέγεται Μεσογειακό Δράμα Βαλτικές Μέρες, οπότε τεχνικά έχει 2 σκέλη. Μεσογειακό δράμα είναι απλά κάτι που σκεφτόμουν. Ήταν τότε που είχα πρωτογυρίσει από Ταλίν και μου φαίνονταν ότι οι Έλληνες είναι πολύ φωνακλάδες, που είναι, απλά μας έχει κανονικοποιηθεί. Και θυμάμαι, έλεγα σε μια φίλη μου, δεν μπορώ άλλο μεσογειακό δράμα. Και το Βαλτικές Μέρες, θα το δείτε και στη συλλογή όσο το πάρετε και τα λοιπά, είναι οι βροχερές ημέρες. Δηλαδή είναι και κάτι που το έλεγα με ένα φίλο μου που έχει πάει και αυτό στα Ταλίν. Του έλεγα, είχε κάτι βροχερές μέρες τον Νοέμβριο του 20 και του έλεγα, έχει Βαλτικές μέρες. Έχει Βαλτική μέρα. Και από τότε, ξέρεις, καθιερώθηκε το αστιάκι και αρχίσαμε και έμεινε στον τίτλο και μάλιστα και το εξώφυλλο. Για δείξε μας εδώ ένα έτσι. Credit μεγάλο στη Δανάη που το έχει δημιουργήσει. Είναι πολύ όμορφο. Ναι. Στη Δανάη την Κρήτη να λέμε και ονόματα, γιατί θεωρώ γενικά ότι σε αυτοεκδόσεις πρέπει να κρεντιτάρουμε, δεν είμαστε εκδοτικοί. Είναι ένα μίξ από γάτες στην αστιπάλαια. Άρα εδώ να κάνουμε μια παρένθεση να πούμε ότι είναι μια DIY δουλειά. Ναι, είναι όλο ναι. από τα κάτω προσωπικό και με προσωπικό κόστος, φαντάζομαι. Επίσης. Ακριβώς. Παιδιά, οι αυτοεκδόσεις κοστίζουν, δεν θέλω να λέω ψέματα. Πρέπει να τα έχεις μαζέψει λίγο τα λεφτά και είναι, τέλος πάντων, είναι μέσα και τα κτίρια, τα σοβιετικά του Ταλίν στην περιοχή που μένα στη Λάσναμε, είναι και μια παραλία υπήρητα. Νιώθω τώρα λες και λέω Νικηφόρος από τον Κωνσταντίνου και λένε σαχνοφαίνεται η Γιώνα. Δεν μπορώ να πω σε όλο τα κάρεσα από... Ναι. Και για πες τώρα, μήπως έτσι στάσκασε να μας διαβάσει κάτι. Ναι, καλά, εμένα μου τα σκάει το 24/7. Θα σας κάνω, μαζευτείτε, θα απαγγείλω, εντάξει, θα σας διαβάσω το Ιούνιο στην Πενάκη που νιώθω ότι είναι σχετικό. Και λέει, αν κάτι μου έμαθαν οι μεσογειακές ζέστες, οι ανηφόρες των εξαρχείων, οι νεκρές νύχτες στο μεταξουργείο και οι ατέλειωτες προσμονές για ένα ναι, αυτό είναι ότι καμία κοινότητα δεν αξίζει τα δάκρυά σου. Δεν χρειάζεται συμβολή σου σε πάρτι που θα ελέγξουν τα μεσάνυχτα. Οι pop τόνοι τους χρησιμεύουν μόνο για ξεκάρφωμα. Μην περιμένεις να σε κοιτάξουν στα μάτια και να σου πούν ότι ανήκεις. Ανήκεις εκεί που η ψυχή σου θέλει. Τσάι και καρφί. Και όπως δεν έχω φάει καρέρα κάρσελ για αυτό το ποίημα. Δεν νομίζω. Χτύψε πάρα πολύ έτσι στο φόμο που ζούμε ότι θα χάσουμε το event, χάνουμε και κουιροπαράσιμα αυτομάτως. Ναι, και θα μας τσεκάρουν και με το κουιρόμετρο, είμαστε αρκετά που τώρα... Εντάξει, μπορεί να φαίνεται ότι έχω ένα προνόμιο ότι είμαι straight passing, δηλαδή είναι σε φάση πολλοί κόσμος, δεν είσαι queer, παιδιά, έχω κοπέλα, δηλαδή τι άλλο πρέπει να κάνω. Και απλά πάρα πολλές φορές νιώθω ότι έχω αποκλειστεί κάπως λόγω αυτού, γιατί υπάρχει ένα ιδιαίτερο στερεότυπο ότι ξέρω εγώ βάφω τα μαλλιά μου λαχανί, ροζί, οτιδήποτε και φοράω αντιανεμικό και αρβιλάκια και μένω εξάρχεια εγγύζει. Ναι. Θα συμφωνήσω γιατί έχω το ίδιο βίωμα μάλλον. Ναι, group therapy, μας χρειάζεται. Σκληρό. Οκ, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ανάγνωση. You're welcome. Πού μπορούμε να προμηθευτούμε τη συλλογή? Λοιπόν, συνεργάζομαι με πάρα πολλά βιβλιοπωλεία εδώ Αθήνα, αλλά μπορείτε να τη βρείτε και από το website μου, δηλαδή... Υπάρχει στο κομμάτι των υπηρεσιών. Επίσης, μπορείτε να τη βρείτε στα βιβλιοπωλεία. Τώρα, ανασούλα. Μπορείτε να τη βρείτε στο Κομπρέ, στη Λοκομοτίβα, στα Εξάρχεια, στο Κυψέλη, στο Ρέντε Νουάρ. Επίσης, μπορείτε να το βρείτε και σε κυβέρνητες πολιτείες στη Θεσσαλονίκη. Μου ήρθε τώρα να πω για τη Θεσσαλονίκη. Να πούμε για την πρωτεύουσα, ναι. Ναι, παιδιά, εντάξει. Και πού άλλο το έχω, τώρα είναι και πολλά. Στο Ζάτοπεξ στην Καλιθέα, στο Μπερλίν και στο Αμόνι στα Πετράλωνα, στο Λιμπροφίλιο, αν το λέω σωστά, στο Κουκάκι. Και έχω ξεχάσει κάτι, τώρα ανησυχώ μήπως έχω ξεχάσει κάτι, αλλά όλα οκ. Τέλος πάντων υπάρχει η λίστα Πανικό στο site. Κάνει, ναι. Ναι, παιδιά, τα έχω περπατήσει αυτά τα μίλια. Και στο Φάτα Λίμπελη στον Πειραιά. Τέλεια. Και μιας και μιλάμε και για την ποιητική συλλογή, έχεις προβάλει δημόσια τη δουλειά σου, σου έχει δοθεί αυτή η ευκαιρία και για πες μας για την εμπειρία αυτή. Λοιπόν, στα social, εντάξει, εγώ ευτυχώς έχω και την πλατφόρμα μου στα social, το έτρεξα και το τρέχω ακόμα. Έκανα και μία παρουσίαση στο Κομπρέ,
εκεί τον Απρίλιο του Μάιο βασικά. Το βιβλιοπωλείο στο Εξάρχεια, Ναι, σωστά. ναι. Okay. Ναι, που μπορώ να πω ότι εισέπραξα πάρα πολύ καλά vibes και 2 μέρες πριν από αυτό με είχαν καλέσει και στο Beaver για να διαβάσω κάποια ποίηματά μου και είχα διαβάσει 2 από τη συλλογή και ένα κυκλοφόρητο. Οκ. Και για πες έτσι καλύτερο και χειρότερο reaction στη δουλειά σου. Γενικότερα έχω λάβει ένα σχόλιο στο YouTube το οποίο ήταν σε φάση τι μας γράφεις εδώ, όλα αυτά που λες φάσκουν και αντιφάσκουν, λες και η ποίηση πρέπει να είναι κάτι εντελώς ευθυγραμμικό και συνεκτικό. Και καλύτερο reaction, εγώ λατρεύω πάρα πολύ, βασικά μ' αρέσει που αρέσει στους φίλους μου αυτή η συλλογή, δηλαδή... Και μάλιστα ένας φίλος μου που τυχαίνει και να είναι και δικό σου, είχε πάει ταξίδι στο Ταλίν και είχε βγάλει και έτσι και φωτογραφία και το είχε διαβάσει και είχε δείξει ποίηματά μου, τα είχε μεταφράσει βέβαια σε μια φίλη του Ρωσίδα. Οπότε όλο αυτό ξαφνικά έγινε global και αυτή η φίλη του, η Όλγα, μου είπε το εξής, λέει, το ChatGPT λέει για ένα από τα ποίηματά σου ότι έχει κοινωνικοπολιτικό σχολιασμό και το στηρίζει εκεί. Οκ. Άρα, αγαπώ αρχικά όλο αυτό το ταξιδιάρικο μεταξύ φίλων και ποιήσεις που συμβαίνει. Άρα, έχεις μια αλφα προβολή στην Αθήνα, Ναι. παιδί μου. Οκ. Πιστεύεις ότι υπάρχουν γενικά ευκαιρίες σε αυτή την πόλη, ειδικά σαν καλλιτεχνό? Όχι και τόσο. Θέλω να λέω τη σκληρή αλήθεια και τη λέω όχι και τόσο, γιατί πρώτα απ' όλα και για να μην κρυβόμαστε πίσω από τα δάχτυλά μας, όσο ωραία και όσο ωραίο ημιμόνιμο και να έχουμε κάνει, υπάρχει πάρα πολύ κλίκα και πάρα πολύ το αν δεν είσαι στο παρεάκι μου. Επίσης θα πω και το άλλο, ότι παρατηρώ ότι άτομα τα οποία με αγνοούσανε, δεν μου λέγανε ένα γεια, μετά σε φάση «Γεια σου Ιωάννα, τι κάνεις?» που είπε σε φάση «Το εκτιμώνε μεν, γιατί και εγώ έχω προσέξει άτομα αφού έχουν βγάλει κάτι, δεν θέλω να λέω και ψέματα, αλλά είμαι σε φάση I was there all along, εσείς που ήσασταν?» Ναι, άρα με την public persona υπάρχει και παραπάνω friendship, ας πούμε. Ακριβώς. Εντός εισαγωγικών. Οκ, μιας και φτάσαμε στο θέμα Αθήνα. Βασικά, μιας και είπες και το σχολιασμό πριν με το fuckboy, μου ήρθε το κομμάτι του The Boy, που λέγεται «Σ' αγαπάω να τις λες». Το γνωρίζεις? Νομίζω μπορεί να το έχω ακούσει. Έχω πάει πάντως στη συναυλία του The Boy. Παιδιά, είναι 3 ώρες συναυλία. Δυνατό πρόγραμμα και αυτό. Λοιπόν, το «Σ' αγαπάω να τις λες» έχει γραφτεί για την Αθήνα βασικά. Οπότε σου απαγγέλω τώρα και θέλω σχολιασμό. Ξεκινάει, ρε παιδί μου, λέγοντας «Όχι πόσο πονάω» αρχικά. Πονοσώμα. Και αναφέρει μεταξύ άλλων, είναι φέρετρο να μένει κανείς σε αυτή την πόλη που κοιμάται και νομίζει ότι σκίζει. Τι να λέει. Μας πονάει και μετά κλαίει και θέλει χάδια και αγκαλιές. Και Αθήνα μου, σ' αγαπάω να τις λες. Δεν κάνουμε ένα reflection πάνω σε αυτό? Ναι, ουσιαστικά είναι η πιο μαζοχιστική σχέση που έχω ακούσει ποτέ. Αλλά είναι και μια αλήθεια. Δηλαδή, μένουμε στην Αθήνα, ξέρω εγώ, επειδή γεννηθήκαμε, επειδή κάποια άτομα ήρθαν από επαρχία και κάποτε πίστεψαν ότι αυτή είναι η πόλη των ευκαιριών, λες και είμαστε Νέα Υόρκη. Επίσης, με αυτή την ευκαιρία να πω πόσο με ενοχλούν οι αναπαραστάσεις Αθήνας τύπου Παπακαλιάτης, που είναι φοβερά αισθητικοποιημένοι και ουσιαστικά εγώ δεν έχω δει την τρίτη σεζόν του Μάεστρο, αλλά στη δεύτερη που είχα δει, ήταν σε φάση, είχε φέρει ξέρω εγώ, την ηρωίδα του στην Αθήνα και αυτή πίστευε, δηλαδή, κορίτσια από την επαρχία, ότι είναι η Νέα Υόρκη, παιδιά. Και πιστεύω ότι ειδικά η Generation Z δεν πιστεύει ότι η Αθήνα είναι η Νέα Υόρκη. Η Generation Z το αποκλείω κι εγώ, αλλά ειδικά παλιότερα, ακριβώς επειδή κυριολεκτικά σχεδόν ο μισός πληθυσμός αυτής της χώρας ζει στην πρωτεύουσα, σίγουρα υπήρχε αυτή η ιδέα ότι θα έρθω εδώ και θα αλλάξει το σύμπαν μου. Και βλέπουμε ότι δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Μιας και φτάσαμε και σε αυτό το σημείο, 3 λέξεις τώρα: ανάπλαση, η γνωστή τζεντρίφα, και καλλιτεχνική χώρη. Πάμε. Πάμε να κλάψουμε βασικά. Εν τω μεταξύ είναι τελείως cringe που λέμε ανάπλαση. Δεν και τώρα είναι, ναι.
Επίσης... Έχουμε μάθει όλη gentrification. Ναι, όχι, ενώ έτσι το λένε άλλοι. Δεν είναι ότι το λέμε εμείς. Άλλοι το λένε για να δικαιολογήσουν το ότι ξαφνικά αποφάσισαν να γίνουν Ευρώπη. Και πόσοι, ας πούμε... δεν θέλω να μειώσω κανένα καλλιτέχνη, κανένα καλλιτεχνό, αλλά βλέπω ότι υπάρχουν πάρα πολλά έργα, μαγαζιά, whatever, που βασίζονται πάνω σε αυτή την αισθητική που είναι τόσο αποστηρωμένη και τόσο απομακρυσμένη από την αυθεντικότητα. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ να βλέπω, ας πούμε, πες ότι και διακόσμηση είναι μια τέχνη. Δεν μπορώ να βλέπω έτσι αυτά τα minimal καφέλες και έχουμε βγει από, δεν ξέρω... Σουηδία. Είναι Σουηδία, που δεν είμαστε Σουηδία. Ας πούμε, εγώ που έχω πάει στο Τάλιν και έχει κάποια minimal καφέ, μου φαίνονται πιο λογικά, γιατί είναι απέναντι από τη Φιλανδία, ξέρω, και δίπλα στη Σουηδία. Εδώ είναι σαν να φέρνεις, δεν ξέρω, δηλαδή πας να μου αντικαταστήσεις το σεμεδάκι από αυτά και για να το ολοκληρώσω. Επειδή και αυτά είναι ενός είδους τέχνη, το να έχεις ένα μαγαζί και να το διακοσμείς και να βάζεις κάτι το οποίο είναι εκτός της ταυτότητάς σου και να προσπαθείς να ιδιοποιηθείς μια άλλη ταυτότητα, η οποία είναι του Ευρωπαίου, που ανάθεμα κανείς δεν ξέρει τι είναι Ευρωπαίος. Πάντως, από αυτά που βλέπω πλέον στην Ευρώπη, μάλλον δεν είναι κάτι καλό. Είναι βασικά σαν να κοροϊδεύεις τον εαυτό σου για να ανήκεις κάπου αλλού. Και θα κάνω και μια παρένθεση. Θεωρώ γενικά μπορεί να βλέπουμε το gentrification πάρα πολύ τα τελευταία 10 χρόνια πάνω κάτω. Αλλά θεωρώ ότι η ζημιά έχει αρχίσει να γίνεται πάρα πολύ από τα άρθρα στα Zero Santes Voice. Που... Ναι, Athens is the new Berlin και ναι. Άμα ξανακούσω Athens is the new Berlin, δεν ξέρω, θα πετάξω κανένα στρούντελ, κάτι τέτοιο σε κανέναν. Ευτυχώς δεν το λέμε πια τόσο. Γιαούρτι, πύλη τσανάκα, γιατί είμαστε και Βαλκάνια. Ξεκάθαρα. Και ας πούμε πύλη τσανάκα, πονάει και περισσότερο. Ακριβώς. Μιας και σχολιάζεις τώρα καφέ, χώρους, Αθήνα, πού κυκλοφορούν τα queer σε αυτή την πόλη? Στα ίδια καφέ συνεχώς. Εντάξει, στέφαμε. Όχι, πλάκα. Για να τελειώνουμε. Όχι, πλάκα. Αισθάνομαι ότι ειδικά στους πιο underground queer χώρους υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα στέκια, μαγαζιά, βιβλιοπωλεία, whatever, που κυκλοφορούν, ειδικά προς εξάρχεια, άντε κάνα μεταξουργείο. Γίνεται μια ανακύκλωση δηλαδή. Ναι, και μπορεί να σε κοιτάνε. Το λέγαμε και μαζί off camera σε κάποια φάση, ότι μπορεί και να σε κοιτάνε, τύπου πήγες εκεί. Δεν ήξερα ότι για σένα απαγορεύεται, sorry κιόλας. Είναι πολύ συγκεκριμένος ο χάρτης που πρέπει να κάνουμε check. Είναι αλήθεια, ναι. Και αναφάσεις. Και νομίζω, και εγώ προσωπικά δεν το ξέρω αυτό το χάρτη, οπότε αν κανένα σας ξέρει να μου το πει, γιατί ειλικρινά δεν μπορώ να με πιάνει παπαράτσι, να πηγαίνω σε άκυρα σημεία. Μιας και γυροφέρνουμε λίγο το κόνσεπτ αυτό, τι σημαίνει για σένα queer κοινότητα? Θέλω να πω, πιστεύεις ότι είσαι μέσα σε αυτή, έχεις περάσει πλαγίως, έχεις υπάρξει, δεν ξέρω, σε χώρους, σε συνελεύσεις που έχουν αυτό το πρόσημο? Θα πω την αλήθεια μου, δεν έχω υπάρξει ποτέ σε συνέλευση. Τώρα πιστεύω ότι έχω περάσει πλαγίως και ξιστά. Ειλικρινά. Ξόφαλτσα. Ναι, δηλαδή είναι αυτό το πράγμα που νομίζω ότι σε welcome, επειδή ξέρω εγώ σε βλέπουν σε ένα event, σου μιλάνε και τα λοιπά, αλλά η κοινότητα είναι κάτι το οποίο έχει, ας πούμε, και κοινούς στόχους, κοινές αποφάσεις, κοινά values. Αλλά πιο πολύ αισθάνομαι ότι είμαστε διασκορπισμένοι και άντε να υπάρξουν κάποιες συγκυρίες που θα μας κάνουν να μιλήσουμε, αλλά μετά από αυτό μπαμ, τίποτα. Και εντάξει, εδώ στην Αθήνα καταλαβαίνω ότι έχουμε πολύ το ταυτοτικό και το διχασμό που έχουμε γενικά στην Ελλάδα λόγω ιστορικών συγκυριών. Απλά αυτό αναπαράγεται. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να με θεωρήσω κομμάτι της queer κοινότητας επειδή τυχαίνει να συναναστρέφω με κάποια άτομα. Άρα πιστεύεις ότι γίνεται έτσι λίγο ένα πυροτέχνημα και μετά χάνεται πάλι? Ναι, και πιστεύω ότι και ένας λόγος είναι οι περσόνες. Εδώ να παραθέσω τον αγαπημένο μου νεκροτσουλήθρα που λέει στο κακή και ότι την περσόνα και δεν παίρνω από λόγια. Εντάξει, εξαιρετικό ρε. Ναι, λατρεύω και τώρα θα κάνω λίγο spoiler, αλλά στο δεύτερο βιβλίο μου υπάρχει reference στην νεκροτσουλήθρα. Να τον ενημερώσουμε. Φυσικά, άμα... Όχι, εντάξει, μπορώ να του στείλω και ένα DM στο Instagram, δεν είναι ντροπή, μα κορυφή. Αχ, το είπα πολύ δυνατά. Δηλαδή είναι όλο αυτό ότι έχεις μια περσόνα, άρα βάζεις μια σπίδα. Άρα μετά πώς το καλό θα συνδεθείς? Δηλαδή δέχεσαι κάποια πολύ συγκεκριμένα πράγματα στο σύμπαν σου και το άλλο δεν δέχεσαι και κριτική, γιατί θεοί δεν είμαστε. Πιστεύεις ότι υπάρχουν χώροι στην Αθήνα, στη σύγχρονη Αθήνα, που
καλούν για αυτό το μοίρασμα μεταξύ queer ατόμων ή έστω έχουν ένα καλό point of meet, ρε παιδί μου. Ή δεν ξέρω αν κυκλοφορείς εσύ σε χώρους που μπορεί να μην έχουν την ταμπέλα του queer, αλλά εσύ έχεις νιώσει οικία. Να πω την αλήθεια, εγώ τώρα θα κάνω ένα άλλο πρόμο εδώ πέρα. Μπορεί να μην είναι queer, αλλά εγώ έχω νιώσει πολύ καλά στον Μπούγκλο που πηγαίνω στο μικρό πρίγκιπα στην Κυψέλη. Δηλαδή εκεί νιώθω, γιατί έτσι ο τρόπος που μοιραζόμαστε, ο τρόπος που ξεκινάμε να μιλάμε για ένα βιβλίο και καταλήγουμε σε group therapy, αυτό μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό δεν είναι κάτι που προσδιορίζεται ως queer. Δηλαδή έρχονται και στις straight γυναίκες, αλλά το νιώθω πολύ καλύτερο από λεγόμενους, ας πούμε, queer χώρους. Δηλαδή, σε πολλές φορές νιώθω ότι σε queer χώρους υπάρχει ένα τόσο... να προσέχουμε τι λέμε, όχι με τον κακό τον τρόπο, είναι η ασφάλεια. Πολύ κορεκτήλα. Ναι, κορεκτήλα, ή μην μπούμε κάτι λάθος, ή να προσέχουμε μην μπει κάποιος κάτι λάθος και δεν ξέρει άλλος πώς θα αντιδράσει, που αυτά είναι περισσότερο άγχος παρά φροντίδα. Ναι. Πες μου τώρα ένα item το οποίο θεωρείς queer κράχτη. Τι φοράει ένα queer και πρέπει να κάνει μπαμ ή κουβαλάει πάνω του, δεν ξέρω. Μόνο ένα. Πες μου το πρώτο που σου έρχεται. Μου έρχεται το λεοπάρ κολάν για κάποιο λόγο. Ναι, αλλά το ροζ. Είναι μοβ, ροζ, ναι. Και ψιλολάιν. Και ψιλολάιν. Και αυτό βγάζει και λίγο μπράτ. Μπράτ σάμερ, ναι. Οκ, ναι. Σαν να το βλέπω. Ναι, νομίζω όλα μας έχουμε ένα visual representation. Τώρα που ανέφερες αυτό το χώρο, ρε παιδί μου, καταλαβαίνω ότι είναι ένας χώρος που εσένα σου έχει δημιουργήσει μια αίσθηση φροντιστικότητας. Τι σημαίνει για εσένα φροντίδα και πώς τη βιώνεις σε δημόσιο πλαίσιο? Λοιπόν, για μένα φροντίδα δεν είναι τόσο αρκουδάκι της αγάπης όσο φαντάζεσαι. Δηλαδή, καμιά φορά φροντίδα είναι να έρθει φίλη σου να σου κάνει ένα reality check και να σου πει τι κάνεις μωρή. Φροντίδα είναι ναι, και είναι και πολύ ουσιαστική φροντίδα, άμα γίνεται καλά. Φροντίδα είναι να δίνεις στον άλλο το χώρο του και την απόσταση και αν χρειαστεί να πάρεις κάποια απόσταση, γιατί απλά δεν. Δηλαδή, φροντίδα είναι και οι γλυκουλιές και τα χάρια και το σε καταλαβαίνω. Αλλά μπορεί να μην ταιριάζουν σε όλες αυτές οι γλυκουλιές και αυτά τα χάδια. Δηλαδή δεν είμαστε όλα αρκουδάκια της αγάπης ή τελετάμπης. Ναι, τη λαμβάνουμε διαφορετικά. Άρα εσύ το βιώνεις πιο πολύ σε προσωπικό επίπεδο. Ναι, δηλαδή ναι. τσεκ μεταξύ φίλων. Οκ. Ναι. Σε queer πλαίσιο έχεις πάρει φροντίδα ή έχεις δώσει, δεν ξέρω. Εντάξει. Έχω σέλινη στον καρκίνο, οπότε είμαστε όπως εδώ οι hostess with the most. Οπότε είμαστε πολύ oriented στη φροντίδα και γενικά, ας πούμε, αν νιώσω όσο γίνεται ότι κάποιο άτομο έχει κάτι, θα το καταλάβω, θα δω αν μπορώ, τι μπορώ να κάνω, ή επίσης για μένα είναι και φροντίδα αν πιστεύεις ότι κάποιο άτομο έχει κάνει growth να του το λες. Τώρα, δηλαδή, σε τέτοια events, ας πούμε, περισσότερο έτσι νιώθω ότι έχω δώσει φροντίδα. Το να έχω λάβει, εντάξει, μου έχουν τύχει και καλά πράγματα, γιατί μπορεί να γκρινιάζω, ας πούμε. Θυμάμαι στο Beaver που ήμασταν κάποια ποιητά και ένα από αυτά ήταν και το μότσι. Και επειδή το μότσι με είχε δει που ήμουν κάπως στρεσαρισμένη, δεν ξέρω, είχα ένταση, είχαμε και πανσέλινο εκείνη την ημέρα που να στα λέω, ήταν σε φάση, ξέρω εγώ, άραξε, πες το. Ναι. Δηλαδή, καμιά φορά είναι και αυτό. Να σε βοηθήσει κάποιος να βγάλεις λίγο την έντασή σου. Ναι, που είναι και ανθρώπινη η ένταση, γιατί ζούμε σε έντονες εποχές. Αυτό με φέρνει, θέλω να σε ρωτήσω ούτως ή άλλως, αλλά μου δώσεις και πάσα. Θεωρείς ότι μετά τις καραντίνες και τα lockdown του COVID έγινε λίγο βγήκε πιο προς τα έξω η ανάγκη για δομές φροντίδας, είτε αυτοοργανωμένες, είτε θεσμικές, σαν να υπήρχε μια έλλειψη? Ναι, το θεωρώ, γιατί όταν κλειστήκαμε μέσα στα σπίτια μας και είδαμε ότι ξέρεις κάτι, χωρίς το community δεν. Νιώθω ότι έπρεπε να ενηλικιωθούμε σαν community και να δούμε και κάποια πράγματα, να δούμε και τα καλά και τα άσχημα. Ναι. Δηλαδή να δούμε ότι, παιδιά, υπάρχουν ακόμα π.χ. παραβιαστικές συμπεριφορές στο community και κάτι πρέπει να γίνει. Και εννοείται ότι επειδή τότε καταλάβαμε πόσο πάσχει η δημόσια υγεία, όχι μόνο εδώ Ελλάδα και παγκοσμίως εν τέλει. Ας πούμε στην Αμερική, άμα δεν έχεις insurance, πεθαίνεις. Είναι πολύ απλά.
Νομίζω ότι έφερε και ένα ότι έχουμε το ένα το άλλο. Επίσης, μέσα στην καραντίνα μπορεί να ήμασταν διαδικτυακά κτλ. Αλλά έβλεπε πάρα πολύ κόσμο που θέλει να σου μιλήσει, που ήθελε ξαφνικά να είναι πιο κοντά σου. Θυμάμαι, νομίζω γίνονταν και ένα τύπου web radio. Web radio, online parties θυμάμαι, Ναι. που απλά βάζαμε μουσική στο δωμάτιό μας και ξέρω εγώ μπαίναμε όλοι σε ένα meeting, ένα call, whatever και παρτάραμε από το δωμάτιο. Υπήρχε σίγουρα ανάγκη για δομές φροντίδας που δεν είναι του κράτους, δεν είναι θεσμικές. Ναι, ακριβώς. Απλά για ένα τσεκ, γιατί πολλά queer άτομα μπορεί να μην έχουν επαφές με τις οικογένειές τους, να έχουν μικρό κύκλο και εκεί θεωρώ ότι βγήκε αυτή η ανάγκη στο προσκήνιο και δημιούργησε έτσι μεγάλο έδαφος για συζητήσεις. Full. Υπάρχουν χώροι τέχνης, όχι απαραίτητα queer, που σου προκαλούν αυτή την αίσθηση κοινότητας. Ότι πάω εκεί και αισθάνομαι μέρος τους, ρε παιδί μου. Όχι τόσο, ας πούμε, το μόνο που έχω νιώσει, αλλά όχι στο 100%, γιατί είναι και το πώς είμαι εγώ, ας πούμε, το έχω ψιλονιώσει στο κομπρέ αυτό. Αλλά και εκεί, ας πούμε, επειδή εγώ μένω και νότια προάστια, μπορεί να περάσουν μήνες που έχω καιρό να πάω. Αλλά χώροι δεν μου έρχεται κάτι. Βέβαια είναι και το πώς είμαι εγώ σαν άνθρωπος και τι νιώθω ότι μου κουμπώνει για να ανήκω. Οκ. Θεωρείς έτσι φροντιστικές τις συλλογικές εκθέσεις, όταν κάποιος σε καλεί να μοιραστείς, ας πούμε, κάτι, το έργο σου με άλλα άτομα. Αυτό για σένα είναι ένα είδος community και φροντίδας. Ναι, και είναι και ένα είδος διαλόγου ουσιαστικά ή ας πούμε και σε τύπου ποιητικές βραδιές, όπως ανέφερα το Beaver, ή είχα πει ένα ποίημα μου στη βραδιά για την παρουσίαση του «Όλα είναι ερωτικά» του Τεφλών. Είναι ωραίο γιατί ουσιαστικά κάπως συνδιαλεγόμαστε, κάπως το καθένα έχει το χώρο του. Και ξέρω και από φιλενάδια, ας πούμε, που έχουν κάνει curate, ότι είναι και μια πάρα πολύ ωραία διαδικασία με τον τρόπο που αφήνεις χώρο. Οκ. Λοιπόν, φτάνουμε έτσι στο κλείσιμο. Wow. Και θέλω να μου πεις το ultimate comfort thing για σένα. Αυτό που είναι ό,τι πιο φροντιστικό μπορείς να λάβεις ή να σε κάνει να νιώσεις καλά, ρε παιδί μου, άνετα. Ναι. Δεν θα πω think, θα πω animal. Είναι ο σκύλος μου. Okay. Ειλικρινά, ο σκύλος μου είναι το δεδομένο ότι θα ξαπλώσω, θα έρθει δίπλα μου. Ναι. Θα είμαι χάλια. Τι έχεις, πες μου τι έχεις, δεν μπορώ. Έχει συναίσθηση. Ναι, και καλύτερα από κάποιους ανθρώπους. Shade. Οκ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ιωάννα. You are welcome. Ελπίζουμε να σε δούμε και στα κοινά και για τα δημόσια σύντομα. Ναι, καλά, δεν είμαι τόσο σνόμπ. Όχι. Και εννοείται περιμένουμε τις καινούργιες προβλέψεις του μήνα. Φυσικά, έχετε να δείτε από μένα. Χαμός. Αυτά από μας. Φιλάκι πολλά.